Ξέρω τι σκέφτεσαι. Σκέφτεσαι πως είμαστε μια γενιά που της αιρούν τα πάντα. Πως τίποτα δεν μπορεί να αλλάξει. Πως πέρασες σε μια σχολή που δεν είναι όπως τη φαντάζεσαι. Ή κάνεις μια δουλειά που δεν σε καλύπτει. Πως δεν υπάρχει χώρος για τα όνειρά σου. Εμείς ξέρεις τι σκεφτόμαστε. Σκεφτόμαστε πως όλοι μαζί θα τα αλλάξουμε όλα. Μπορείς να μην προσπαθήσεις. Μπορούμε να προσπαθήσουμε μαζί. Ήρθε η ώρα να τα αλλάξουμε όλα. Να φέρουμε την ανατροπή. Έλα στο τρίτο φεστιβάλ της Νεολαίας ΣΥΡΙΖΑ. Να δεις κάτι διαφορετικό, να πάρεις το λόγο, να συμμετέχεις σε εκδηλώσεις και να διασκεδάσουμε. Στις 2, 3, 4 και 5 Οκτώβρη στην Πανεπιστημίου του Ζωγράφου. Στους δρόμους της ανατροπής σμιλεύουμε το μέλλον. Την 5η 2 Οκτωβρίου διασκεδάζουμε με αφιέρωμα στο swing και καριώτικο γλέντι. Την Παρασκευή μαζί μας η Άγνωστος Χειμώνας και Ταφ Λάθος, η Καφέ Αμάν και η Μαμ Μπαλντή. Στις 4 Οκτωβρίου ελάτε στη Λαϊκή Βραδιά με τον Γιώργο Μαργαρίτη και Φίτσα Παπαδοπούλου ή γλεντήστε με κριτικούς χορούς. Την Κυριακή 5 Οκτωβρίου μαζί μας ο Σαντέλ και ο Θανάσης Παπακοσταντίνου. Πολιτική, workshops, δρόμενα και τέχνη στο επίκεντρο. Ομιλία του Αλέξη Τσίπρα την Κυριακή 5 Οκτώβρη. Φεστιβάλ Νεολαίας ΣΥΡΙΖΑ. Στους δρόμους της ανατροπής σμιλεύουμε το μέλλον.